με βίντεο, πράγματος, τις Βερσαλίες. Χοπ, τι κάνουμε, ομαδάρα, καλησπέρα, μπάου, νέγκο. Λοιπόν, καλησπέρα εδώ στην ομάδα, τα σχόλια έχουν κολλήσει, δεν έχουν κολλήσει, οπα, κάτσε, θα γίνει ζημιά εδώ, έλα. Τι γίνεται, είστε καλά, εγώ με μια χαρά. Θα φτιάξω ένα ναργιλέ τώρα. Θα φτιάξω ένα ναργιλέ εδώ μπροστά, μαζί με εσάς εδώ, να καπνίσουμε. Που είσαι χαμένος. Δεν θα έλεγα ότι είμαι χαμένος, αδερφάκο. Θα έλεγα ότι είμαι σχετικά ενεργός. Θα μπορούσε να πει κανείς. Λοιπόν, πάμε να κάνουμε εδώ, κλασικός, οργισμένος Έλλην, με σακούλες σούπερ μάρκετ, έτσι. Ο Light είναι ένας από εμάς, που έχει μάθει τα κόλπα η μαμά του, μαζεύει σακούλες σούπερ μάρκετ. Λοιπόν, 1.000.000 subscribers η Capital, ευχαριστούμε πάρα πολύ, να είσαστε καλά, salute, είμαστε φωτιά. Λοιπόν, σας έχω ανεβάσει το τρέιλερ. Εσύ μωρή πουτάνα. Αχ, δεν θα βρίσω. Έχω γίνει τηλεοπτικός. Δεν θα βρίσω πλέον. Θα δώσω το χαμόγελο του 1.000.000 και θα συνεχίσω. Λοιπόν, έχω ανεβάσει το καινούριο vlog το οποίο κάναμε στην Αριδαία. Το έχω ανεβάσει στο κανάλι μου στο YouTube, στο story υπάρχει το link. Μπείτε όλοι, πατήστε αναμονή, πώς λέγεται αυτό, για την πρεμιέρα, για να είστε οι πρώτοι που θα το δείτε αύριο στις 3 η ώρα. Μέσα σε αυτό το vlog έχω βάλει 2 ή 3 ή 4, δεν θυμάμαι πάρα πολύ καλά, 2 ή 3 ή 4 ακυκλοφόρητα κομμάτια. Λειτουργεί αυτό το... λειτουργεί. Ναι, λοιπόν, έχω βάλει 2 ή 3 ή 4 κυκλοφόρητα κομμάτια, δεν θυμάμαι ακριβώς πόσα. Μπείτε αύριο που θα το ανεβάσω, ακούστε και μπορεί κάποιο από αυτά να είναι και το επόμενο release το οποίο θα κάνω. Αυτό όσον αφορά το vlog. Καλά, το vlog έχει πολύ χαβαλέ. Είχαμε πάει εκεί πέρα 6 μέρες. Είχαμε πάει εκεί 6 μέρες στην Αριδαία και ηχογραφήσαμε full, κάναμε τέρμα μουσική, τέρμα κοψίδια, προπονησούλα, τι άλλο, βουτούσαμε στην πισίνα την παγωμένη, ψολιάσαμε. Ο φίλος μου Γιαλούρης ψάχνει για ναργιλετζή, φιλαράκι. Το ναργιλέ που φτιάχνω εγώ δεν έχεις λεφτά να τον πληρώσεις. Εγώ είμαι άλλο επίπεδο. Άστα φίλε. Λοιπόν, αυτά που λέτε όσον αφορά το αυριανό vlog, το vlog που θα ανέβει αύριο στο κανάλι μου στο YouTube. Καράπδες. Ναι, αυτά είναι όσον αφορά το αυριανό vlog. Τώρα, αυτό που θέλω να κάνετε οι real fans, με αποσυντονίζουν τα γαμημένα τα σχόλια, ρε μαλάκα. Λοιπόν, δεν τα διαβάζω για λίγο για να σας πω αυτό που θέλω, γιατί αποσυντονίζομαι. Δεν μπορώ να κάνω multitask, ο εγκέφαλός μου λίγο... Είναι πολύ άντρικος ο εγκέφαλός μου για να κάνει multitask. Λοιπόν, αυτό που θέλω από τους real fans είναι να μπείτε στα σχόλια του καινούριου βίντεο που έχω στο κανάλι μου, της πρεμιέρας,
και να μου γράψετε από κάτω. Γαμώ τα σχόλια! Να μου γράψετε από κάτω τι θέλετε να κάνω στο επόμενο vlog. Εντάξει, δηλαδή, άμα θέλετε να πάμε να κάνουμε, ξέρω, καμιά τσάρκα με Lamborghini, να κάνουμε κανένα meet and greet, να πάμε να κάνουμε paintball. Κάποιος μου έστειλε να κάνουμε skydiving. Skydiving έχουμε κάνει, κάτι άλλο. Αυτά όσον αφορά το vlog και το επόμενο vlog. Τι γεύση μου λέει ο ένας εδώ πέρα. Δεν θυμάμαι ακριβώς τι γεύση είναι. Μου τις έχει φέρει ένα φιλαράκι μου. Αλλά έχω μία μαύρη και δύο ξανθές. Και θα παίξουμε ένα μίξ. Ένα κοκτέιλάκι σήμερα, καυλωτικό. Nah, I'm busy, bro. I'm busy. I gotta hit this hookah thing and then I gotta go to a video shoot. Γιατί με βρίζεις, ρε μαλάκα? Ναι, όχι, δεν θέλω να μου τα γράψετε εδώ. Δεν θέλω να μου γράψετε εδώ το τι θέλετε να κάνω στο vlog. Θέλω να μου το γράψετε. Αφού κλείσουμε από εδώ πέρα, μπορείτε να μπείτε στο story που ανέβασα. Έχει ένα link. Μπείτε, πατήστε στο link και δείτε εκεί πέρα από κάτω το βίντεο στο YouTube, να πούμε. Και γράψτε εκεί πέρα. Κανένα βρώμικο. Γάμο το μουνί σου. Δεν έχει κανένα βρώμικο, ρε μαλάκα, το καθαρό το κάνω. Τέλος πάντων. Νιώθω σαν το Wayne, το Carter. Πάνω στον καρπό μου 5 Van Cleef και Arpel. Πάρω στον καρπό μου από το Patek. Άμα θες να γίνεις σαν εμένα, work harder. Πώς σας φάνηκε το τέτοιο? Πώς σας φάνηκε το έργο με το Σιντάρτα? Πώς σας φάνηκε το εργάκι αυτό? Δεν το περιμένατε? Σας έσκασα από το πουθενά. Καλό. Ρεκοράκι καινούριο. 800 κάπα. 800 κάπα σε μία μέρα. Καλή τύχη για του χρόνου. Έχω πει. Λοιπόν, ακούστε τι θα γίνει. Σας έχω πάρα πολύ καλό για το YouTube. Είναι το τελευταίο πράγμα που λέω για το YouTube. Άμα το κανάλι στο YouTube, το δικό μου το προσωπικό, φτάσει 200.000 subscribers, θα κάνω vlog που πάω, το ορκίζομαι εδώ πέρα μπροστά στην κάμερα, κάντε με screen record. Άμα πάμε 200.000 subscribers, την ημέρα που θα πάμε, θα κλείσω τα αεροπορικά για να πάμε στην Ταϊλάνδη, να βρούμε τον μπαμπά του Πάρη και να κάνουμε τάκι stories με τον ίδιο τον Τάκι. Λοιπόν, κάντε το screen record, όταν με πάτε 200 κάπα στο YouTube, πάω Ταϊλάνδη να βρω τον μπαμπά του Πάρη μαζί με τον Πάρη. Μη σας πω, πάω και Βραζιλία, μετά στους 500 κάπα, πάω Βραζιλία να βρω και τη μαμά του Πάρη. Θα γίνω η Χατζηβασιλείου στο πάμε πακέτο. Θα βρω όλη την οικογένεια του Πάρη. Τι στο μπούτσο γίνεται εδώ. Εντάξει, τίμιος, σας το έδωσα. Μπείτε, κάντε subscribe, να πάμε να βρούμε τον Τάκη στην Ταϊλάνδη. Νιώθω σαν το Wayne, το Carter. Στο Τζουκαλά, τι μανία έχετε με το Τζουκαλά, εγώ μάμπα. Το ξέρετε ότι δεν ήμουν εγώ στο Τζουκαλά, Ή υπάρχουν ακόμα άνθρωποι που πιστεύουν ότι ήμουν εγώ στο Τζουκαλά? Υπάρχει κάποιος άνθρωπος σοβαρός που πιστεύει ότι ήμουν εγώ που πήρα τηλέφωνο στο Τζουκαλά?
Και του είπα είμαι ο Light. Ο Light ο ράπερ από την Κομοτηνή. Ποιος είναι ο Πάρης, ρωτάει ο άλλος. Πω. Ρε μαλάκα. Ωραία. Λοιπόν, σας άρεσε η ιδέα μου. Πήγαινε Αλβανία στους 500 κάπα. Θα πάω πιο νωρίς. Δεν χρειάζεται να... Γνώμη για ρακ. Πολύ δυνατός. Μ' αρέσει. Γνώμη για εθισμό, τον ράπερ. Ωραίος. Τίμιος. Fit με ρακ θέλουμε. Τι θέλετε, να κλείσει το ίντερνετ για 1 χρόνο να μην λειτουργεί. Να σπάσουμε κι άλλο ρεκόρ. Δεν σας φτάνει ένα ρεκόρ. Θέλετε κι άλλο. Πριν το καλοκαίρι. Λοιπόν, εδώ έχουμε βάλει λίγο ξανθό, λίγο μελαχρινό. Το έχουμε κάνει λίγο καστανό ξανθό. Και λέει... Φαντάζεσαι. Λοιπόν, έχουμε βάλει λίγο ξανθό, λίγο καστανό. Τώρα θα πάρω μια οδοντογλυφιδούλα. Δεν ξέρω αν υπάρχει πιο σωστός τρόπος που το κάνουνε. Δεν ξέρω αν υπάρχει κάποιος σωστός τρόπος που το κάνουνε. Εγώ έτσι το κάνω. Εντάξει, δεν είμαι επαγγελματίας. Έτσι το κάνω και σε όποιον αρέσει. Σε όποιον δεν αρέσει, θα φτιάξει δικό του ναργιλέ και θα τον καπνίσει μόνος του. Λοιπόν, έχουμε και λέμε. Τι πτήσεις με το jet, κάνω τσάρτερ. Έχετε να ρωτήσετε τίποτα σοβαρό? Με FY και με FY έχω. Μήπως να πάρεις ένα καινούριο μπολ για τη γεύση. Αυτό εννοείς μπολ για τη γεύση? Ή εννοείς το τάπερ που έχω μέσα? Γιατί το τάπερ δεν παθαίνει τίποτα, τάπερ είναι. Σε όποιον δεν αρέσει work harder. Ικανό τον έχω να βάλει τα κάρβουνα στη γεύση. Στον πάτο σου θα τα βάλω τα κάρβουνα για να χορέψεις twerk. Μέχρι να σβήσει ο πάτος σου. Να σας πω ρε μαλάκι, θα μου ζαλίσει τα αρχίδια, θες άλλο πύληνο, θες άλλο τέτοιο? Εγώ έτσι το καπνίζω τον αργιλέ. Ακόμα δεν έχω πεθάνει, άρα μια χαρά το κάνω. Εντάξει. Τι είστε εσείς ρε μαλάκα? Τι λέει εδώ? Τι είστε εσείς. Ναι, όποιος το βλέπει αυτό και είναι εταιρεία με ναργιλέτες να μου στείλει τσάμπα ναργιλά. Γιατί τα λεφτά είναι λίγο στενά τώρα τελευταία. Δεν βγαίνουμε. Αν μπορεί κάποιος να μας στείλει μια χορηγία. Γιατί είμαστε λίγο δύσκολα. Τι είναι αυτός ο ναργιλές? Αυτός μπρατάν Ματ Πέαρ είναι, κατάλαβες? Λοιπόν, Ραμούν. Σαλούτ στο Ραμούν, παραγωγάρα. Είπαμε, ο ναργιλές είναι Ματ Πέαρ. Ξέρεις? Άκους μπρατάν. Ματ Πέαρ είναι. 12.000 ευρώ κάνει. Μην ρωτάτε μαλακίες. Άμα θες να γίνεις σαν εμένα. Λοιπόν, τα κάρβουνα εδώ πέρα έχουν γίνει... Γάμισέ τα. Πώς έχουν γίνει τα κάρβουνα. Έλα, γαμήθηκες. Ωραία. Λοιπόν,
Όχι με καμινάδα. Τι έχει καμινάδα, κακή είναι η καμινάδα, δεν κάνει. Εμείς έτσι καπνίζουμε ρε παιδιά. Το όπλο λέει αληθινό. Είναι έργο τέχνης ρε φίλε, τι αληθινό. Είναι... Δεν το βγάζω πέρα από τον τοίχο για να σας το δείξω. Δεν το βγάζω από τον τοίχο, είναι ηλιθιότητα. Κανένα κομμάτι σαν το πρίμο. Ωραία. Να κάνω μια ερώτηση. Όταν λέει κομμάτι σαν το πρίμο, τι εννοεί, ας πούμε, να είναι rap, δηλαδή να μην έχει ρεφρέν και τέτοια. Αυτό εννοεί όταν λέτε κομμάτι σαν το πρίμο. Δηλαδή, σαν δομή, κομμάτι σαν το πρίμο. Να έχει rap, privet. Αυτό εννοείται. Ας μου γράψει λίγο κάποιος. Τι εννοεί όταν λέει ένα κομμάτι σαν το πρίμο. Μπορεί κάποιος να μου πει αυτό. Ωραία. Έχω 4 τέτοια κομμάτια. Έχω 4 τέτοια κομμάτια μισοτελειωμένα. Αυτή τη στιγμή, ωραία λοιπόν, ας μιλήσουμε λίγο για μουσική. Αυτή τη στιγμή έχω, θα σας δείξω και screenshot μετά. Έχω γύρω στα 90 κυκλοφόρητα κομμάτια. Δεν είναι όλα τελειωμένα. Πολλά είναι μισά, άλλα είναι στο 60%, άλλα είναι στο 70%. Έχω γύρω στα 90 κομμάτια σίγουρα. Και αυτό που σκέφτομαι τώρα, αυτό που αναλογίζομαι και δεν ξέρω πώς να το χειριστώ, είναι πώς να τα βγάλω. Δηλαδή, σκεφτόμουν να βγάλω ένα καλοκαιρινό άλμπουμ και μετά να βγάλω ένα χειμερινό άλμπουμ. Σκεφτόμουν να βγάλω 3 EP. Σκεφτόμουν να βγάλω ένα μεγάλο άλμπουμ και ένα deluxe. Σκεφτόμουν να βγάλω full singles. Δεν ξέρω. Αυτό είναι που πρέπει να αποφασίσω το πώς θα κυκλοφορήσω όλη τη μουσική που έχω. Πάντως, έχω πάρα πολλά κομμάτια και έχω και κομμάτια σαν το πρίμο. Δεν είναι σαν το πρίμο, αλλά ενώ έχω κομμάτια τα οποία είναι στη μορφή τους rap τύπου MVP freestyle. Δηλαδή, rap, χωρίς ρεφρέν, χωρίς μελωδίες, είναι rap. Έχω τέτοια. Η εκπομπή, μπράβο. Λοιπόν, να σας πω και 2 κουβέντες για αυτό. Παίρνει σιγά σιγά το μπουρδελάκι. Λοιπόν, θα σας πω λίγο και για αυτή την εκπομπή, γιατί δεν έχουν ακουστεί πάρα πολλά πράγματα όπως πρέπει να ακουστούν. Θα βγουν τις επόμενες μέρες, αλλά εφόσον σας έχω που σας έχω εδώ πέρα μέσα, κάντε screen record και ανεβάστε αυτό, δείτε αυτό, δεν ξέρω. Λοιπόν, κάνουμε για πρώτη φορά, βασικά στο ξεκινήσουμε αλλιώς. Είχα πάρα πολύ καιρό όνειρο και κάβλα και όσο ζούσε και ο Madclip το συζητούσαμε μαζί να το κάνουμε αυτό το πράγμα. Είχαμε κάνει άπειρα ραντεβού με πάρα πολλούς ανθρώπους και προσπαθούσαμε να κάνουμε αυτό το reality, αυτό το talent show με rappers. Δηλαδή αυτό έχει πάνω από 5 χρόνια που προσπαθούσαμε να το κάνουμε. Το κάναμε όσο ζούσε και ο Madclip, το κάναμε και πριν το beef με το Sneak. Οπότε οι συζητήσεις που υπήρχαν στην αρχή ήταν να είμαστε κριτές εγώ, ο Madclip και ο Sneak. Για προφανείς λόγους αυτό δεν μπόρεσε να γίνει τότε. Αλλά επειδή εγώ είμαι ένας άνθρωπος που είμαι πάρα πολύ επίμονος τέλος πάντων και άμα βάλω κάτι στο κεφάλι μου δεν το αφήνω να μην γίνει. Δηλαδή άμα απορροθώ και πω ότι αυτό θα γίνει, θα γίνει. Το έβαλα στόχο, το δούλεψα, το μίλησα, έκανα τις σωστές κινήσεις, τις σωστές γνωριμίες και μετά από 4-5 χρόνια τέλος πάντων προσπαθειών και συζητήσεων κατάφερα να φέρω ένα project το οποίο αφορά το rap στην ελληνική τηλεόραση. Αυτό το οποίο θα γίνει λοιπόν είναι ένα talent show τύπου X Factor ή The Voice ή whatever, οποιοδήποτε, δεν έχει σημασία ποιο, στο οποίο θα υπάρχουν ανοιχτές οντισιόν, θα υπάρχουν 3 κριτές που θα είναι ο Τρανός, ο FY και εγώ. Θα έρχονται παιδιά, θα μας παρουσιάζουν τον εαυτό τους, θα μας λένε εκεί πέρα στο stage πάνω με ένα μικρόφωνο το κομμάτι τους θα μας παρουσιάζουν
Θα γίνουν λοιπόν κάποιες ανοιχτές οντισιόν. Μετά από τις ανοιχτές οντισιόν θα επιλέξουμε κάποια παιδιά. Θα γίνει bootcamp. Μετά το bootcamp ημιτελική. Μετά τους ημιτελικούς τελική και ούτω καθεξής. Και ο νικητής θα κερδίσει αρκετά αρχιδά τα πράγματα. Δηλαδή, όχι μαλακίες. Δεν θα κερδίσει ένα καπέλο πρίμο. Θα κερδίσει αρχιδά τα πράγματα. Θα κερδίσει δηλαδή και αρκετά λεφτά. Μπραφ. Θα κερδίσει και fit με έναν από την κριτική επιτροπή. Και θα κερδίσει και συμβόλαιο αρχιδάτο. Αυτά λοιπόν. Νομίζω ότι θα είναι ένα πάρα πολύ ωραίο project, γιατί νομίζω ότι υπάρχουν πάρα πολλά νέα ταλέντα στο rap game στην Ελλάδα. Πάρα πολλά παιδιά που είναι καυλωμένα με αυτή τη μουσική και θέλουν να κάνουν καριέρα. Και πιστεύω ότι είναι μια πάρα πολύ καλή ευκαιρία για έναν νέο καλλιτέχνη. Το νέο δεν σημαίνει αναγκαστικά νέο σε ηλικία, έτσι. Θα είναι από 15 χρονών μέχρι 65 χρονών. Δεν έχουμε ηλικιακό ρατσισμό, που δεν πιστεύω ότι υπάρχει, αλλά τέλος πάντων δεν υπάρχει αυτό το πράγμα. Μπορεί να έρθει οποιοδήποτε σε ό,τι ηλικία και να είναι και να δοκιμάσει την τύχη του, να προβληθεί, να βγει στην τηλεόραση, να παρουσιάσει τη μουσική του, να παρουσιάσει το brand name του και γιατί όχι να κερδίσει και ένα πάρα πολύ σεβαστό ποσό χρημάτων, ένα πάρα πολύ δυνατό συμβόλαιο και ένα πάρα πολύ δυνατό fit. Νομίζω δηλαδή ότι θα είναι full γαμάτο αυτό το πράγμα και θα δούμε πάρα πολύ ωραία πράγματα. Η αλήθεια είναι ότι δεν θα είναι μόνο για trappers. Δηλαδή, σε αυτό το talent show, σε αυτό το οποίο θα λέγεται Rapstar, να σας ενημερώσω κιόλας, θα λέγεται Rapstar Greece, θα δεχόμαστε παιδιά τα οποία κάνουν όλα τα genres του rap. Δηλαδή, μπορεί κάποιος να κάνει reggaeton, μπορεί κάποιος να κάνει dancehall, μπορεί κάποιος να κάνει πιο τσιφτετελό τέτοια, μπορεί κάποιος να κάνει drill, μπορεί κάποιος να κάνει trap, μπορεί κάποιος να κάνει boom bap, μπορεί κάποιος να κάνει οτιδήποτε. Αυτό που μας ενδιαφέρει είναι να είναι κάτω από την ομπρέλα του rap. Δεν μας απασχολεί το τι ακριβώς. Δεν είμαστε purists, δεν μας ενδιαφέρει όχι, πρέπει να κάνεις μόνο trap ή πρέπει να κάνεις μόνο κοινωνικό, underground. Μπορεί ο καθένας να κάνει ό,τι του καυλώνει. Εμείς αυτό που θα κρίνουμε και αυτό που ψάχνουμε να βρούμε μέσα από αυτό το show είναι κάποιον ο οποίος έχει τα εχέγγυα και αυτό που χρειάζεται για να γίνει superstar, να γίνει πάρα πολύ γνωστός. Και να σου πω κάτι, και ο Lex superstar είναι. Άσχετα που είναι underground, άσχετα το που ο στίχος του είναι διαφορετικός, είναι superstar. Ναι, είναι superstar. Οπότε θα μπορούσε να είναι και ένα παιδί το οποίο κάνει τέτοιου είδους rap. Δεν χρειάζεται Sonic και να είναι trap. Θα ανοίξουν οι συμμετοχές πάρα πολύ σύντομα και θα μπορεί ο καθένας, όποιος γουστάρει, να μπαίνει, να βάζει τα στοιχεία του. Θα πάμε σε 2 μεγάλες πόλεις σίγουρα, δηλαδή θα υπάρχουν ανοιχτές οντισιόν σε Αθήνα και Θεσσαλονίκη σίγουρα και έπειτα θα δούμε αν θα γίνουν και Κύπρο και Κρήτη, θα φανεί. Οπότε είτε θα έρθουμε εμείς στην πόλη σας, είτε θα έρθετε εσείς στην Αθήνα ή τη Θεσσαλονίκη για να σας δούμε, να σας γνωρίσουμε και να σας δώσουμε λεφτά, συμβόλαια και fit. Θα είναι στο Open. Έχουμε καμιά άλλη ερωτησούλα? Τα είπαμε νομίζω και για το τηλεοπτικό. Παρουσιαστής δεν θα υπάρχει, θα υπάρχει παρουσιάστρια. Θα βάλω τη γυναίκα μου, θα βάλω την Άννα, την κουκλάρα μου. Θα βάλω τη γυναικάρα μου. Αυτή θα είναι η παρουσιάστρια.
Πότε θα γίνει? Κοίταξε να δεις. Εμείς τραβήξαμε το τρέιλερ προχθές. Οπότε μέσα στις επόμενες 2 με 3 εβδομάδες φαντάσου ότι θα ανοίξουν οι συμμετοχές. Θα περιμένουμε, ναι Μανόλο, θα σε κάνω superstar, έλα με το ακόντιό σου, πώς λέγεται αυτό, με το άλλο με επικοντό σου. Σε 2-3 εβδομάδες δηλαδή θα ανοίξουν οι συμμετοχές και μπορείτε να βάλετε όλη η συμμετοχή, τέλος πάντων, μπλα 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 μπλα. Ωστόσο ρε μπρόλοι, στην κριτική θα είστε main trap. Περίμενε, τι λέει? Δεν θα είναι άδικο για τους υπόλοιπους που θα κάνουν διαφορετικό στυλ, έτσι κι αλλιώς όσοι θα κάνουν trap ή drill θα έχουν πλεονέκτημα. Δεν ισχύει αυτό, φίλε. Γιατί το ότι εγώ μπορεί να κάνω ένα συγκεκριμένο είδος δεν σημαίνει ότι δεν μπορώ να κρίνω ή να εκτιμήσω κάποιον που κάνει κάτι άλλο. Οπότε δεν νομίζω ότι ισχύει αυτό. Γεια σου κοριτσάρα μου. Τις βρισχές φαντάζομαι θα πρέπει να μην βρίζουμε πάρα πολύ. Η αλήθεια είναι. Δεν μπορούμε να κάνουμε κάτι. Εντάξει, τηλεόραση είναι τηλεόραση. Προφανώς δεν έχει πάρα πολύ ανοχή για τις βομολοχίες. Αλλά και το ραπ είναι ραπ και από τη φύση του δεν ακολουθεί πάντα τους κανόνες. Θα πρέπει να βρούμε λίγο μια χρυσή τομή κάπου στη μέση και ούτε αυτοί να περιμένουν από μας να γίνουμε καλόγριες, αλλά και εμείς να μην πάμε, ας πούμε. Δεν θέλω να μου έρθει κάποιος να μου παρουσιάσει κομμάτι σαν τη Χριστοπαναγία του Θήτη. Θέλω λίγο πιο slick πράγματα. Κάνω live. Με ρωτήσανε ποιος θα παρουσιάζει το show και τους είπα γυναικάρα μου, Ιάννα. Το είπες ρε. Αφού το βγάλαν ήδη τα κανάλια, εγώ το είπα. Ω Χριστέ. Δεν μπορώ να κρατήσω κάτι, έκπληξη. Όλο αυτό είναι για newcomers τελείως ή μπορεί κάποιος που είναι ήδη λίγο γνωστός να έρθει? Όχι, μπορεί να έρθει όποιος θέλει. Άμα θέλει μπορεί να έρθει και κάποιος ο οποίος έχει χρυσό δίσκο και πλατινένιο δίσκο. Είναι σαν το, πώς λέγεται, αυτό που κάνει ο Χάρης, Dragon's Den. Ναι, είναι σαν το Dragon's Den. Μπορεί να έρθει κάποιος επιχειρηματίας ο οποίος μόλις ξεκινάει την επιχείρησή του. Μπορεί να έρθει και κάποιος ο οποίος έχει μια επιχείρηση που τρέχει 10 χρόνια. Δεν έχουμε... Γενικά δεν υπάρχουν πολλοί περιορισμοί στις συμμετοχές. Μπορεί να έρθει όποιος πιστεύει ότι έχει αυτό που χρειάζεται για να γίνει ο επόμενος Έλληνας rap star. Οπότε μπορεί να είναι κάποιος ο οποίος είναι ήδη γνωστός, έχει συνεργασίες, έχει συμβόλαιο, έχει οτιδήποτε. Και μπορεί να πει ότι ξέρεις τι, εγώ ρε φίλε θέλω να έρθω να κερδίσω τα λεφτά και το fit, παραδείγματος χάρη. Όποιος γουστάρει έρχεται. Και σκάει λέει ο Ίπο, σουρωμένος με ένα τσίπουρο στο χέρι. Top. Τι γεύση έχει ο ναργιλές? Δεν ξέρω ρε μάλακα τι γεύση είναι, αυτό σου είπα πριν. Παιδιά, τελευταία φορά που το λέω, μπορεί να έρθει όποιος θέλει, σε 2 εβδομάδες θα ανοίξουν οι συμμετοχές, όποιος γουστάρει και είναι καυλωμένος, και κοπέλες προφανώς, έτσι, δεν είναι μόνο για άντρες. Όποια κοπέλα, όποιο παιδί, όποιος άντρας θέλει να βάλει συμμετοχή και να έρθει να μας δείξει ποιος είναι και τι κάνει, θα χαρούμε να τον γνωρίσουμε, να του δώσουμε την ευκαιρία του και καλή επιτυχία σε όλους. Fit με ξένο artist έχουμε διάφορα, απλά δεν μπορώ να τα ανακοινώσω αυτή τη στιγμή ή μάλλον θα περιμένω να τα ανακοινώσω όταν είναι να βγουν.
δεν μου αρέσει. Στο παρελθόν μάλλον, ας το πάμε ανάποδα. Στο παρελθόν έχω κάνει το λάθος του να ανακοινώσω 2 feat και ακριβώς επειδή με γκαντεμιάσανε, με ματιάξανε και βγάλανε όλα τους τα μαύρα μάγια και τα βουντού, δεν έγιναν. Δηλαδή και αυτό με τον Dion Wayne ήταν ηχογραφημένο, ήταν έτοιμο να κυκλοφορήσει και στράβος, έσπασε ο διάολος στο ποδάρι του και δεν βγήκε. Και το άλλο με τον Λουτσιάνο, το είχαμε ηχογραφημένο, ήταν έτοιμο να βγει, πάλι δεν βγήκε. Οπότε από εδώ και πέρα δεν μιλάω άλλο. Όταν είναι να βγει το κομμάτι θα το ακούσετε απευθείας στο Spotify, στο YouTube, στο Apple Music, όπου είναι να το ακούσετε και θα χαρείτε τότε. Δεν λέω τίποτα για κανένα άλλο ξένο feat, γιατί με έχετε ματιάξει, με έχετε γαμίσει. Θα πάω, αλλά είναι λίγο πιο αργά νομίζω. Λοιπόν, αυτά σας είπα τα πάντα ή τουλάχιστον ό,τι θυμήθηκα να σας πω. Ό,τι άλλες απορίες μπορεί να έχετε όσον αφορά το vlog, όσον αφορά το talent show, το rap star, όσον αφορά τα επόμενα releases κλπ. Μπείτε στο YouTube, στην πρεμιέρα του βίντεο, κάντε τα comment από κάτω, θα μπω αύριο να τα διαβάσω και στο επόμενο live θα σας απαντήσω. Την αγάπη μου σε όλους, Mbappé έσπασε ρεκόρ, peace.